το mentoring δεν είναι top to bottom. Κανονικά πρέπει να έχετε bottom to top. Συμφωνώ απολύτως. Νομίζω ότι καλά πρώτα θέσατε τόσα πολλά πράγματα που δεν ήξερα πού να προσχολιάσω. Οπότε πιάνω. Μα κοιτούσα με δεξιά με αριστερά. Είναι πολύ διαφορετικό το κάνω marketing με το πού το κάνω και πώς το κάνω. Έτσι. Οπότε νομίζω ότι λίγο πολύ και στα data είναι έτσι. Μία δουλειά ενός data analyst είναι να μπει σε 5 τμήματα. Είναι αυτό που είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο, να καταλάβει και το marketing και τα operations και τα logistics. Δηλαδή, ο data άνθρωπος είναι αυτός που θα μαζέψει input από παντού. Άμα θες να δεις πόσο σημαντική είναι η τύχη, δες όλους τους υπόλοιπους που είχαν τα ίδια skills με σένα, τις ίδιες γνώσεις και δεν τα κατάφεραν. Και είναι πάρα πολύ έτσι. Γεια σας. Επεισόδιο 2 λοιπόν στο podcast 3 Standard Deviations με τον Σταύρο Θεοδωράτο και τον Μιχάλη Κωνσταντουλάκη. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να κάνεις καριέρα σε analytics, άρα θα πιάσουμε λίγο το κομμάτι του entry level, αλλάζω, θέλω να περάσω από τον ένα κλάδο στον άλλον, που είναι αυτό στα analytics. Πριν όμως πάμε εκεί, ευχαριστούμε απίστευτα πολύ για τα εξαιρετικά σχόλια που μας κάνατε. Γκρινιάξατε ότι πρέπει να μιλάμε λίγο παραπάνω, θα προσπαθήσουμε να το αυξήσουμε. Σταύρο, εσύ ήσουν πρώτη φορά μαζί μας, αν και είσαι πολύ έμπειρος podcaster, με τον Μάικ έχουμε κάνει ένα. Πες μου εντυπώσεις και πες μου πώς φάνηκε το podcast στους δικούς ανθρώπους. Ναι, το αστείο της υπόθεσης είναι ότι λίγες μέρες μετά, αφού του βγήκε το επεισόδιο, πήγα στο πατρικό μια επίσκεψη. Μπαίνω μέσα και βλέπω τον πατέρα μου να με περιμένει, ξέρεις πώς ήταν παλιά με τη λωρίδα, να σας μαλώσουνε. Λέω, τι έγινε ρε πατέρα, σε βλέπω ως κεντροπός, μου λέει, καλά μου λέει, κανονικά μου λέει, έπρεπε να σου κάνω, λέει, να σε πάω νομικά. Λέω, γιατί λέει, βγαίνεις στο podcast και λες ότι νομίζουμε ότι είσαι στην Google, λέει, και κάνεις συκοφαντική δυσφήμιση, ξέρω εγώ κτλ. Και προφανώς έκανε πλάκα, αλλά λέω, κοίτα να δεις το είδε όλο, έφτασε μέχρι το τέλος. Οπότε έχουμε και αυτό το κοινό, παιδιά. Έχουμε τους 65+. Τώρα δεν ξέρω τι καταλαβαίνω. Το σημερινό, αν θα τους χρειαστεί, αλλά σωστά. Ναι, αλλά ήταν έτσι ένα πολύ αστείο περιστατικό. Πολύ ωραίο. Που πραγματικά εντάξει, εγώ δεν νομίζω ότι έχουν δει οι γονείς μου. Μάικ, εσένα τα δική σου. Δεν νομίζω. Αλλά θα τους το στείλω βέβαια. Γιατί πάντα ήταν το παράπονο ότι τι δουλειά κάνεις. Οπότε θα της στείλω το reel του πρώτου. Και κάτω ένα τεστ μετά. Πες τους τι έχετε καταλάβει. Μπράβο, ναι. Είναι νομίζω θα το στείλω άμεσα. Το καλύτερο. Πριν πούμε οτιδήποτε για καριέρα στα data analytics και επειδή οι τρεις μας μπορεί να δουλεύουμε στα data, αλλά ο καθένας κάνει κάτι εντελώς διαφορετικό στα δεδομένα. Έτσι. Οπότε ακόμα και μεταξύ μας δεν είμαστε στον ίδιο κλάδο. Άρα, Μάικ, τα δεδομένα πώς χωρίζονται, ρε παιδί μου, τι θα μπορούσε κάποιος να πει δουλεύω στα δεδομένα και τι να εννοεί από τα πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει. Τώρα δεν ξέρω πόση ώρα είναι η εκπομπή, αλλά θα το μαζέψω. Το πολύ ωραίο στα δεδομένα είναι αυτό ακριβώς που λες, ότι είμαστε 3 άτομα με τελείως διαφορετικό background. Όλοι δουλεύουμε στα δεδομένα και όλοι συνεννοούμαστε πάνω κάτω. Με τελείως διαφορετικά όμως background, day to day κτλ. Αν έπρεπε να το χωρίσω, θα το χώριζα όχι αναγκαστικά ανά industries που το χωρίζουν πολύ, ούτε ανά εργαλεία. Θα το χώριζα από το πόσο technical είσαι μέχρι το πόσο κοντά στο business είσαι και everything in between. Δηλαδή υπάρχουν άτομα τα οποία είναι full τεχνικά, machine learning engineer, AI engineer, data scientist που γράφουν όλη μέρα κώδικα κτλ. Που είναι στο ένα άκρο. Και είναι και οι consultants, παύλα product managers, παύλα whatever, που είναι full business άνθρωποι, ξέρουν λίγα πράγματα για data, αρκετά για να συνεννοηθούν, και υπάρχουν και όλα τα ενδιάμεσα. Ακόμα και εγώ, ας πούμε, έχω περάσει από όλα τα ενδιάμεσα, δεν ήμουν ποτέ full τεχνικός, δεν ήμουν ποτέ full people person, ήμουν στο μεταξύ. Οπότε νομίζω και αν δουν τα background μας εδώ πέρα, νομίζω κάπως έτσι χωριζόμαστε. Ναι, ισχύει. Κοίτα, εγώ κάνω τη σύνδεση με το marketing. Δηλαδή, κάποιος που λέει ότι δουλεύω στο marketing είναι πολύ διαφορετικό το τι κάνει. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις digital marketing ή να κάνεις πιο πολύ traditional. Να κάνεις marketing στην Coca-Cola ή στην Aegean ή σε ένα retailer. Είναι πολύ διαφορετικό το κάνω marketing με το πού το κάνω και πώς το κάνω. Έτσι. Οπότε νομίζω ότι λίγο πολύ και στα data είναι έτσι. Τώρα στο δικό μου το κομμάτι, από τη δική μου τη σκοπιά, εγώ είμαι πιο πολύ στο κομμάτι των web analytics. Άρα στο ευρύτερο κομμάτι των data, εγώ περιορίζομαι στο κομμάτι των online δεδομένων, αυτά που βλέπουμε συνήθως σε Google Analytics 4 κτλ. Το οποίο, ξέρεις, είναι ένα παρακλάδι, έχει να κάνει με data, αλλά είναι πολύ πολύ διαφορετικό από το να πει ότι κάποιος κάνω data για ένα σούπερ μάρκετ, ας πούμε, έτσι. Είναι απίστευτο, γιατί σκέφτεσαι, ρε παιδί μου, πουλάω Ferrari με το πουλάω κονσέρβα ντομαδάκια.
data analysis και για το ένα και το άλλο, αλλά τρομακτικά διαφορετικό. Γράφω κώδικα για να μπορώ να χτίσω ένα εργαλείο το οποίο να κάνει αυτοματοποιημένα language models κτλ. Με το OK, παίρνω ένα SPSS, ένα MATLAB, ένα Excel αγαπημένο και κάνω αναλύσεις. Εν μέρει είναι στον ίδιο κλάδο, έτσι. Δεν ξέρω αν έχετε δίκιο. Είναι το μιμίδιο που είναι τι κάνω στο Instagram, τι κάνω στο LinkedIn, οι φωτογραφίες και είναι διαφορετικά. Ναι, το κλασικό. Ρε παιδί μου, η ερώτηση είναι τι νομίζει η μάνα σου, Σταύρο, τι κάνεις versus τι κάνεις. Δηλαδή, μια μέρα στο γραφείο, ρε παιδί μου, πώς περνάει. Από την άποψη ότι είστε και οι δύο σε πολύ high level jobs, από την άποψη ότι είστε στις πιο αναγνωρίσιμες εταιρείες στην Ελλάδα και είστε και αρκετά ψηλά στην βαθμίδα. Οπότε πρέπει να τρώτε ξύλο. Σταύρο, από το πρωί που ξεκινάει η μέρα σου, τι σημαίνει το να είσαι αναλυτής, web analytics? Θα σου πω, το κομμάτι των analytics είναι ένα μέρος των πραγμάτων που κάνω, ένα μέρος του ρόλου μου. Ουσιαστικά, στη δική μου περιοχή ευθύνης είναι να φροντίζω να συλλέγω, να καταγράφω, να αναλύω και να μεταφέρω στον υπόλοιπο οργανισμό insights, τα οποία όμως έχουν να κάνουν με την online συμπεριφορά των καταναλωτών, των χρηστών. Είτε αυτό είναι μέσα στο εταιρικό μας site, άρα έχει να κάνει με κομμάτια πλοήγησης κτλ. Είτε και πώς ψάχνει γενικότερα στο ίντερνετ, online, ακόμα και αν δεν μπει μέσα στο site μας ή δεν αγοράσει εν τέλει. Οπότε σίγουρα το πρώτο πράγμα που κάνω και εγώ με την ομάδα είναι να δούμε το performance. Έτσι, performance προηγούμενης ημέρας, εβδομάδας, μήνα, όλο αυτό έχει ένα πολύ μεγάλο breakdown. Ξεκινάμε από το πολύ γενικό, όπως πόσοι επισκέπτες μπήκαν χθες, τι κάνανε, τι προϊόντα είδανε, τι κατηγορίες, και πάμε όλο και πιο βαθιά, όπως σε ποιο σημείο του checkout funnel εγκαταλείψανε ή όχι κτλ. Αυτό προφανώς έχει πολλά παρακλάδια, πολλά dimensions που λέμε, το οποίο πάει σε συσκευή, σε browser, άρα όλη η συμπεριφορά σε πολύ, πολύ μεγάλο βάθος. Όλη αυτή την πληροφορία λοιπόν φροντίζουμε να είναι σωστή, την καταγράφουμε, να αναλύουμε και μετά ενημερώνουμε τα υπόλοιπα τμήματα της εταιρείας που έχουν να κάνουν με το web περιβάλλον, όπως είναι το product, το UX, UI κτλ. Δίνουμε insights και από εκεί και πέρα παίρνουμε αποφάσεις ανάλογα με το που πρέπει να κινηθούμε και πώς. Οπότε πολύ έτσι περιγραφικά, μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, κάπως έτσι είναι μια καθημερινότητα και ξέρεις, όσο πάει αυτό γίνεται όλο και πιο περίπλοκο. Και η μέρα, Μάκη, η μέρα τελειώνει στις... Δεν τελειώνει, νομίζω η μέρα είναι μια συνεχόμενη, είναι στο repeat. Ισχύει. Εγώ αν έπρεπε να τα χωρίσω έτσι στη μέση αυτό Instagram και real life, το Instagram παύρα τι νομίζουν ότι κάνεις, θα έλεγα ότι είναι, ξέρεις, ανοιχτές 4 οθόνες, γραφήματα, νούμερα, Excel, Power BI, μοντέλα από πίσω, το οποίο ισχύει για κάποιες μέρες. Δηλαδή, όταν είναι να βγει ένα μεγάλο project ή θέλεις μια ανάλυση που έχεις κατέβει δεύτερο υπόγειο και σκάβεις μέχρι να βγάλεις, ισχύει. Ένα άλλο κομμάτι που το καταλαβαίνεις αργά όταν μπαίνεις στα data, ειδικά όταν έχεις δικές ομάδες κτλ., είναι όλη μέρα back to back σε meeting, να αλλάζει το scope, να κάνεις defend την ομάδα, να κάνεις defend το scope της ανάλυσης που θα κάνεις, να καταλάβεις λίγο πριν ξεκινήσει την ανάλυση, γιατί έρχονται 5 άτομα και ζητάνε 12 αναλύσεις μέχρι αύριο. Ποιο είναι το scope, ποιο είναι το impact, είναι δουλειά σου πλέον. Αυτό είναι γνώμη μου, αλλά νομίζω ισχύει στις περισσότερες εταιρείες. Πλέον η δουλειά του data, ας το πούμε έτσι. Δεν είναι να σε ρωτάω τι θέλεις, χάρη, ορίστε πάρτο. Είναι να κάνω λίγο defend που το χρειάζεσαι, ποιο το impact. Και εκεί είναι νομίζω η δύναμη και η εμπειρία των πιο senior ατόμων. Όχι να γράφουν πιο γρήγορα κώδικα, όχι να ξέρουν περισσότερα εργαλεία, αλλά πώς μπορούν να μεταμορφώσουν τα δεδομένα σε impact μες στην εταιρεία, ή ROI ή revenue ή όπως θέλεις πες το, και όχι τυφλά να πιάνουν το backlog και να λένε έχω 20 task, θα τα βγάλω μέχρι end of week. Άρα δικηγόροι, αν βλέπετε αυτό το podcast, μια αλλαγή καριέρα στα data θα είναι φανταστική, έτσι, να κάνεις defend τη θέση σου. Για πες μας και εσύ όμως πώς είναι μια ημέρα με data στο δικό στο domain. Δεν ξέρω, εγώ τη δικιά μου εταιρεία, οπότε αναμενόμενα η μέρα μου ξεκινάει γύρω στις 12. Αφού έχω πάει γυμναστήριο, έχω κάνει πρωινό, έχω φάει το brunch μου. Digital nomad. Κι αυτός. Οκ. Κοίτα, στο κομμάτι που. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι σαν το Σταύρο, ο οποίος το καταλαβαίνω αυτό που λες, κάθε μέρα πρέπει να κάνεις το daily report της προηγούμενης, γιατί πρέπει να γίνει ένα ολόκληρο breakdown από κάτω. Δεν το έχω. Από την άποψη ότι δεν έχω καλά, δεν το συζητώ, δεν έχω δικό σου experience με τίποτα, ούτε δικά σου skills, αλλά δεν χρειάζεται γιατί έχω μια μικρή ομάδα που το κάνει.
Περισσότερη μέρα μοιάζει λίγο με του Mike από την άποψη ότι ο πελάτης θα πει να δούμε λίγο κάτι που έγινε, να μιλήσουμε για το καινούριο, να κάνουμε ένα μπριφάκι νέο. Μου είχε στείλει κάτι δεδομένα, να τα ξαναδούμε. Οπότε στο κομμάτι των meetings και γενικότερα στο κομμάτι, εγώ ένα πράγμα που κανένας από τους δύο δεν είπε που είναι λογικό, το πολυσιακό. Σωστό. Πολύ βασικό. Και πολύ impactful. Γιατί άμα δεν πουλήσει και δεν έχει λεφτά, δεν έχει εταιρεία, αλλά απλά κάτσε και έχει τον υπολογιστή και πει Pac-Man. Το οποίο είναι φανταστικό, αλλά. Σωστό. Στο τέλος του μήνα, ναι. Άρα. Θα πληρωθεί με. Με ωραίο. Callback στο πρώτο. Αλλά μου είπατε και οι δύο, ρε παιδιά, μου είπατε πολύ ωραία το κομμάτι του report και του. Θα το πάρω και defend, αλλά και να εξηγήσει. Δηλαδή και οι δύο είπατε πάνω κάτω το ίδιο πράγμα, στο ότι πρέπει να μεταδώσει αυτή την πληροφορία. Οπότε, ρε Mike, προσπαθώ να μεταδώσει αυτή την πληροφορία. Πόσο εύκολο είναι τώρα για ένα data analyst να πρέπει να μιλήσει με 5-6 departments, γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα πιάσουμε το κομμάτι centralized, decentralized data teams, αλλά πρέπει να μιλήσει με 5 διαφορετικές ομάδες, να δώσει διαφορετικές κατευθυντήριες, να παλέψει, να εξηγήσει, πώς φτιάξει ένα report, φίλε, στην πραγματικότητα. Αυτό είναι δύσκολο και εκεί ξαναλέω είναι και η εμπειρία του αναλυτή και το πόσο όριμη είναι μια εταιρεία, γιατί μπορεί να είναι ο καλύτερος αναλυτής αν η εταιρεία δεν έχει την οριμότητα εντός και εκτός παρενθέσεως να ξέρει τι ζητάει, θα πάνε απλά σε ένα μεγάλο κύκλο, ή αν ο αναλυτής δεν μπορεί να κάνει pushback είτε λόγω skills είτε λόγω θέσης, δεν πάει πολύ καλά. Γι' αυτό και πάρα πολλοί λένε και ξαναλένε πλέον ότι τα soft skills, ειδικά τώρα ξέρεις με ChatGPT, δεν θα το πιάσω τι γίνεται με τα τεχνικά skills που γίνονται λίγο πιο εύκολα. Μία δουλειά ενός data analyst είναι να μπει σε 5 τμήματα. Είναι αυτό που είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο, να καταλάβει και το marketing και τα operations και τα logistics. Δηλαδή, ο data άνθρωπος είναι αυτός που θα μαζέψει input από παντού. Γιατί αν το marketing τμήμα φέρνει value στο να αυξήσει τους πελάτες, θα φέρει πελάτες. Αν αυτό χτυπάει στα operations, στο customer care, στο sales, στο profitability, κάποιος πρέπει να το πει. Αυτός ο κάποιος για μένα είναι οι data άνθρωποι. Σταύρος, έκανες μορφασμό, δηλαδή πραγματικά νιώθεις, σε έβλεπα ότι ναι. Υποφέρει τα ίδια. Καταλαβαίνω, επειδή το ζω, καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι αυτό, γιατί είμαι και εγώ λίγο πολύ στην διαθέση. Εγώ έχω ένα άλλο challenge, επειδή έχω να κάνω με δεδομένα τα οποία δεν είναι απαραίτητα δικά μου, δηλαδή δεν έχουν γίνει κάποιες πωλήσεις, ζουν κάποια δεδομένα μέσα στη δική μου βάση της εταιρείας και τα αναλύω. Εγώ βασίζομαι σε ό,τι μου πει Google. Το Facebook, το TikTok, το Instagram, το SimilarWeb, το SEMrush και άλλες πολλές πλατφόρμες που χρησιμοποιούμε. Ένα challenge πολύ σημαντικό, το οποίο είναι διαφορετικό, πώς να σου το πω, να δεις κάποιο λάθος σε δικά σου δεδομένα, τα οποία να μην βγάζουν κάποιο νόημα και να σκάψεις και να δεις αν υπάρχει κάποιο σφάλμα πήγε στη βάση σου, και άλλο να προσπαθείς να πρέπει να εμπιστευτείς τα δεδομένα που σου δίνουν, το μυαλό σου να λέει ότι παιδιά δεν είναι σωστά αυτά που βλέπω στην Google, αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι γιατί αυτά σου δίνει. Οπότε ένα πρόβλημα που έχουμε στο κομμάτι του Web Analytics είναι ότι είμαστε υποχρεωμένοι να εμπιστευτούμε αυτά που βλέπουμε. Προφανώς γίνονται πάρα πολλά λάθη, δηλαδή και η ίδια Google έχει βγει πάρα πολλές φορές και έχει πει παιδιά είχα ένα πρόβλημα τότε και δεν κατέγραφα σωστά, ή ξέρω εγώ κάνω λάθος attribute το traffic σε κανάλια και άλλα τέτοια πολλά ωραία που ερχόμαστε αντιμέτωποι. Ξέρεις, πρέπει να καταλάβω το πρόβλημα, να βάλω πάρα πολύ προσωπικό χρόνο με την ομάδα να δούμε είναι έτσι, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, να επικοινωνήσουμε με την Google ή με την εκάστοτε πλατφόρμα, να κατανοήσουμε το πρόβλημα, να το περιγράψουμε, να το αφομοιώσουμε και να βγούμε στην υπόλοιπη εταιρεία και να πούμε «OK, παιδιά, τον προηγούμενο μήνα επί 10 μέρες η Google έγραφε λάθος». Όπου εκεί δεν είναι η Google μπροστά να φάει το ξύλο, είναι η ομάδα που βγαίνει μπροστά και λέει «Ξέρεις, ξεκινάνε, μα εμείς έχουμε βγάλει στόχους με βάση αυτά και νομίζαμε και πήραμε αποφάσεις που OK, έτσι έγινε, αλλά ξέρεις, έχεις ένα πρόβλημα επιπλέον που πρέπει να τα βγάλεις πέρα». Λοιπόν, θα σας κάνω τώρα λίγο challenge, γιατί και οι δύο αυτή τη στιγμή παρουσιάσατε την εμπειρία σας και ξέρω εγώ 10-12-15 χρόνια πόσο έχετε στην πλάτη σας. Αλλά αυτά που αναφέρατε απαιτούν τρομακτική εμπειρία για να γίνουν. Είσαι ρε παιδί μου junior στέλεχος, έτσι, ή όχι αναγκαστικά junior στην ηλικία, είσαι junior νόψη ότι εγώ έκανα finance και θέλω να μπω τώρα data analyst. Ρε παιδί μου, Σταύρο, ας πούμε τώρα πώς εγώ ζω αυτό που είπες εσύ τώρα, στο να πρέπει να μιλήσω εγώ, πώς πάει ας πούμε η ιεραρχία, υπάρχει κάποιος πάνω από μένα να προστατεύσει, θα με ρίξει under the bus, όχι εσύ.
αλλά επειδή όμως όντως μέλος μιας ομάδας, έτσι ως junior. Κοίτα, το κομμάτι του Web Analytics είναι από μόνο ένα career path ξεχωριστό. Δηλαδή για μένα δεν έχω γνωρίσει μέχρι τώρα, δεν έχει τύχει να γνωρίσω αναλυτή ο οποίος ξέρεις είναι all around, ξέρει και από Web Analytics, ξέρει και technical things κτλ. Τώρα σε αυτό το κομμάτι όντως νομίζω ότι χρειάζονται πάρα πολλές παραστάσεις στο κομμάτι του Web Analytics. Δηλαδή να πέσει σε πάρα πολλά προβλήματα και να βρεις τη λύση. Αλλά ακόμα και να είσαι, ας πούμε, ένας junior data analyst, χρειάζεσαι ένα marketer από πίσω για να σου πει: κοίταξε να δεις, τα δεδομένα αυτά είναι έτσι, γιατί εγώ ξέρω από δική μου εμπειρία ότι συμβαίνει αυτό. Οπότε είναι αρκετά complex. Για μένα, κάποιος να πει ότι, ρε παιδί μου, ότι πετυχαίνει σε αυτό το μονοπάτι, πρέπει να είναι πάρα πολύ κοντά σε marketing teams. Μη σου πω και να ανήκει κιόλας σε marketing team, που ίσως ξέρεις, σε μια δομή BI, ξέρεις, το να πεις ότι ένας αναλυτής δεν είναι στην ευρύτερη BI ομάδα, αλλά ανήκει σε κάποια άλλη είναι λίγο, ξέρεις, controversial. Πρέπει να είναι πολύ κοντά σε marketing teams και πρέπει προφανώς, εντάξει, δεν το συζητώ για κομμάτι support, ξέρεις, είναι για μένα αυτονόητο, αλλά πρέπει να είναι κοντά σε marketing ομάδες, αναγκαστικά, digital marketing ομάδες, για να μπορέσει να εξελιχθεί, να δει πράγματα, να δει προβλήματα, να βρει λύσεις και να αποκτήσει την εμπειρία ώστε στο μέλλον να μπορεί να μεταφράζει, ξέρεις, αυτά που βλέπει και σε actions ή να κάνει ένα σωστό report. Κάπως έτσι το βλέπω. Δεν ξέρω, Mike, πώς το βλέπεις. Και το πάω και ένα βήμα πίσω πάνω σε αυτό που ρώτησες, πώς ένας financial analyst που είναι σύνηθις τακτική, το κομμάτι που μπορεί να ελέγξει ο ίδιος, γιατί αυτό που ανέφερε ο Σταύρος θέλει και λίγο από την ομάδα, θέλει και λίγο από το manager, αυτό που μπορεί να ελέγξει ο ίδιος είναι να είναι 100% αξιόπιστος στα δεδομένα που έχει και να ξέρει τα νούμερά του, ακόμα και αν έχει τη δυσκολία που ανέφερε τώρα ο Σταύρος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν μπει σε μια παρουσίαση και έχεις κάποια νούμερα, δεν είναι tough luck, έτσι μου τα έβγαλε το pivot, ή bad luck, έτσι μου τα έβγαλε η Google. Δηλαδή η Google, ειδικά έτσι όπως αλλάζει, μπορεί τα δεδομένα σου να είναι λάθος, αλλά αν τα ξέρεις θα το πιάσεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Άρα μπορείς να πεις ότι παιδιά, σου τα δίνω disclaimer, personal experience, μου λένε ότι δεν είναι σωστά. Ένα δεύτερο είναι να κάνεις own την παρουσίαση. Δηλαδή, σκέφτηκες να κάνεις αυτό? Όχι, to be honest. Και ένα τρίτο κομμάτι είναι, ωραία, τα βγάλαμε αυτά από τα αποτελέσματα. Πώς αυτό συνδέεται με όλες τις προηγούμενες αναλύσεις που έχεις κάνει? Δηλαδή, αν μπαίνεις απλά για να βγάλεις το task και πάμε στο επόμενο, δηλαδή τα βλέπεις σαν σειριακά tasks, δεν θα βοηθήσει να φτάσει κάποια στιγμή στη θέση του Σταύρου, ο οποίος έχει τρελό understanding και από το τεχνικό κομμάτι και από το business. Δηλαδή, αν αύριο η Google του δείξει κάτι λάθος, ο Σταύρος, και όχι μόνο τώρα που είναι director, ενώ και όταν ήταν μικρότερος, δεν θα έλεγε παιδιά, τι να κάνω, η Google μου τα δίνει. Πρέπει να ξέρεις τι γίνεται από κάτω. Οπότε αυτό θα το έλεγα συνοπτικά πολύ σαν ownership. Καλά, Σταύρος είναι φανταστικός τώρα. Εντάξει, τώρα το λέμε και στα ανεβάζουμε το praise. Αλλά τραπόδα, κοκκινίζω και είναι κρίμα. Βάλει καλό light. Λοιπόν, εγώ θα σε πιέσω λίγο ακόμα, Mike, γιατί δεν μου άρεσε πολύ η απάντησή σου και θα σου εξηγήσω γιατί μου άρεσε. Ξέρω ότι με το mentoring έχεις μια πολύ ωραία σχέση γενικά και επειδή έχω ακούσει από άτομα που συνεργάζονται μαζί το πόσο βοηθητικός είσαι, έχω ακούσει φοβερά λόγια στην αγορά και νομίζω το mentoring είναι ένα μεγάλο πράγμα που το αφήνουμε, γιατί τα soft skills, λες εσύ κάνεις own και ξέρεις να σηκώσεις και να πεις τα νούμερά σου, δεν είναι τόσο εύκολο, δεν το έχουμε όλοι. Εδώ βλέπεις CEO να μιλάνε και δεν μπορούν να αρθρώσουν λέξη. Μην τα λέμε τώρα αυτά, έτσι, την αλήθεια να λέμε. Άρα, ρε Μάικ, για σένα από την πλευρά σου, ένα senior στέλεχος πλέον, πώς μπορείς να αγκαλιάσεις, όχι με ερωτικό τρόπο, ένα junior στέλεχος, ούτως ώστε αυτό να κερδίσει από σένα και να προστατευτεί, γιατί αναπόφευκτα στην αρχή είναι εκτεθειμένο αυτό το παιδί. Ισχύει. Το mentoring, η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Και μπορεί να ακούγεται λίγο κλισέ, αλλά όντως πιστεύω ότι το mentoring κερδίζουν και οι δύο, γιατί ξέρεις, κάποια στιγμή φτάνεις και έχεις. Δεν έχεις βασικά visibility από το τι struggles έχει ένα junior άνθρωπος, ένας άτομο της ομάδας σου που μόλις ήρθε. Πράγματα από εσένα σου φέρνουν αυτονόητα γιατί τα κάνεις 10 χρόνια, σε έναν καινούριο είναι τελείως brand new information. Οπότε νομίζω ότι βοηθάει και τα δύο άτομα πάρα πολύ. Οπότε πώς τους βοηθάς? Το ένα κομμάτι είναι να καταλάβεις το background του καθενός. Δηλαδή όταν έχω κάνει mentoring πολλά χρόνια με άπειρα άτομα και ευτυχώς κρατάω ακόμα επαφή με άτομα που έχω να τα δω 7 και 8 χρόνια, ενώ physically. Είναι να κάνεις expose τι προβλήματα είχες εσύ όταν ξεκινούσες την καριέρα σου, να καταλάβεις τι προβλήματα έχουν εκείνοι. Άλλος είναι πιο κοινωνικός, άλλος είναι πιο τεχνικός.
Άλλος είναι τελείως χαμένος, δεν ξέρει τι θέλει να κάνει. Άλλος είναι δάσκαλος που θέλει να μπει στα δεδομένα. Προχθές, ας πούμε, είχα ένα παιδί από την Αγγλία, ο οποίος σπούδασε μαθηματικό διδακτορικό. Μαθηματικά είναι αλλού το παιδί. Και είπε ότι θέλω να ασχοληθώ με δεδομένα, όχι γιατί είναι trendy, γιατί οτιδήποτε, γιατί τον κάνει excite αυτό το πράγμα να ασχολείται κάθε μέρα με δεδομένα. Οπότε εκεί καταλαβαίνεις λίγο το background για να μπορείς να ταυτιστείς μαζί του. Και μετά, ανάλογα με το τι θέλει να κάνει κάποιος, είτε τον κατευθύνεις προς τη σωστή κατεύθυνση, είτε του λες τι υπάρχει εκεί έξω και τον αφήνεις να επιλέξει. Άρα, καταρχάς, το συστήνω ανεπιφύλακτα το mentoring και για mentees και για mentors. Αλλά ένα δεύτερο κομμάτι είναι να μην υπάρχει έτοιμη σκαλέτα. Με ένα mentee θα πω ΑΒΓ. Να καταλάβεις τον άλλο για το πώς μπορείς να τον βοηθήσεις να πάει εκεί που θέλει. Πολύ ωραίο αυτό που είπε. Εγώ, η δική μου εικόνα, θα πάω ένα step back, θα κάνετε relate απόλυτα. Το κομμάτι των big data ή του BI, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί μέχρι σήμερα, δεν είναι ότι υπάρχει π.χ. ακαδημαϊκά χρόνια τώρα, όπως είναι η νομική. Είναι κάτι πολύ καινούριο. Ακόμα και διάφορα μεταπτυχιακά που έχουν βγει τώρα, κάποια πανεπιστήμια προσπαθούν να κάνουν κάποια πρώτα βήματα για να εκπαιδεύσουν νέα παιδιά. Τι σου μαθαίνουν? Εργαλεία, πώς να χρησιμοποιείς τα εργαλεία, με sample datasets, κάποιες πρακτικές κτλ. Όταν όμως μπεις μέσα στην εταιρεία, φας ένα dataset από εδώ μέχρι απέναντι και σου πούνε βγες παρουσίασέ το σε ένα board, σε ένα committee, σε ένα management team, εκεί ξέρεις, ξεχνάς του σου λέει ο καθηγητής 10-12 κτλ. Το πρωί εκείνης της Παρασκευής. Είναι τελείως διαφορετικό. Κάπως έτσι είναι και το performance marketing. Δεν υφίσταται ακαδημαϊκά. Υπήρχε το marketing και όλο το άλλο κομμάτι το μαθαίνεις hands-on. Άρα είναι πολύ σημαντικό, όπως και εγώ νιώθω τυχερός που είχα την τύχη, γιατί είμαι από αυτούς που πιστεύουν στην τύχη, και είναι κλασικό debate με κάποιους ανθρώπους που λένε δεν υπάρχει τύχη, είναι τέλος πάντων. Δεν το πιστεύω αυτό. Πιστεύω στην τύχη. Έτσι όπως ήμουν πολύ τυχερός και έτυχε να εργαστώ μαζί με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ο καθένας μου έκανε mentoring σε διαφορετικά κομμάτια για να διαμορφωθώ έτσι όπως είμαι τώρα, έτσι θεωρώ απόλυτα σημαντικό το mentorship και στο κομμάτι του BI. Άρα, εγώ, αν ήμουνα ένα παιδί το οποίο ξεκινούσα τώρα την καριέρα μου, όχι θα κυνηγούσα να είμαι σε ανθρώπους δίπλα σαν το Mike, δηλαδή πώς να σου το πω, θα πέρναγα πάνω από άλλους, θα πέταγα για να βρεθώ σε τέτοιους ανθρώπους, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πάρεις γνώση και να κάνεις speed up την εξέλιξή σου, εκτός αν θες να κάθεσαι 9 to 5, always remote, και εντάξει πότε θα θελήσει ο manager μου να μου αφαιρώσει μία φορά το τρίμηνο μισή ωρίτσα για το valuation μου. Εντάξει, έτσι δεν μπορείς να κάνεις καριέρα στο BI. Αυτό με την τύχη που είπε, παρεπιπτόντως πρέπει να κάνουμε μια εκπομπή γι' αυτό, γιατί το πιστεύω και εγώ full, όσο καλός και να είσαι, το σωστό timing, που το timing δεν το επηρεάζει, μπορεί να σου αλλάξει τελείως την καριέρα, αλλά ας πάρουμε την τύχη απ' έξω. Υπάρχουν άτομα και σίγουρα κάποιος που έχει δουλέψει 2 ή 3 χρόνια μπορεί να τα αναγνωρίσει, που μπαίνει σε ένα meeting μαζί τους 2 ώρες και είναι σαν να βγήκες από μάθημα, ξέρω εγώ, διμήνου. Δηλαδή αυτά που σου λένε, ο τρόπος που ρωτάνε, ο τρόπος που σου κάνουν challenge, σου ανοίγουν πόρτες που όσα Coursera και να κάνεις, όσα Kaggle exercises και να λύσεις, απλά δεν θα σε φτάσουν εκεί. Να πω κάτι, τώρα μακρηγορώ, αλλά νομίζω έχει νόημα αυτό που θα πω και νομίζω έχει αξία και δική σου άποψη. Έχει τύχει, ρε παιδί μου, τα τελευταία χρόνια να γνωρίσω κάποιους ανθρώπους οι οποίοι τι λέγανε, μάλλον 2 διαφορετικά είδη ανθρώπων. Υπήρχε ο συνάδελφος που λέει «Σε παρακαλώ, μπορώ να μπω σε ένα management meeting απλά για να ακούω». Να ακούω τι λένε, να καταλάβω πώς είναι να μπαίνεις σε ένα board meeting μιας πολύ μεγάλης εταιρείας. Έτσι που πέφτει ξύλο, για όσοι δεν τα ξέρουν, δεν μπαίνουν μέσα οι κουστούμάτοι βέρτης 12 η ώρα το βράδυ και συζητάνε έτσι περί ανέμων και ιδεών φιλοσοφικά. Πέφτει ξύλο σε τέτοια meetings και υπάρχουν άνθρωποι που με το που τους ρωτήσεις θες να μπεις να ακούσεις τα λοιπά, σου λένε πω και πού να μπαίνω τώρα και εντάξει τι δουλειά έχω εγώ και δεν είναι στο level μου. Δεν είναι στο level μου να μπω σε management meeting. Βρε μπες να ακούσεις, να αποκτήσεις παραστάσεις. Δεν είναι στο level μου. Έτσι δεν, πώς να σου το πω, δεν πας μπροστά. Οπότε το mentoring δεν είναι top to bottom. Κανονικά πρέπει να έχετε bottom to top.
Δεν ξέρω πώς ακούγεται εσένα. Συμφωνώ απολύτως. Νομίζω ότι καλά πρώτα απ' όλα θέσατε τόσα πολλά πράγματα που δεν ήξερα πού να προσχολιάσω. Οπότε πιάνω. Μα κοιτούσα με δεξιά με αριστερά. Όχι, νομίζω Σταύρο το γεγονός ότι αυτό που είναι στην ευθυνοφοβία, γιατί θα ταιριάξει με κάτι που θα σα ρωτήσω αμέσως μετά, είναι τρομακτικό. Νομίζω για μένα το χειρότερο skill που μπορείς να έχεις. Να είσαι ευθυνόφοβος είναι να σε καταστρέψει. Δεν το συζητώ. Για το κομμάτι της τύχης, είχα διαβάσει και μου άρεσε πάρα πολύ ότι άμα θες να δεις πόσο σημαντική είναι η τύχη, δες όλους τους υπόλοιπους που είχαν τα ίδια skills με σένα, τις ίδιες γνώσεις και δεν τα κατάφεραν. Και είναι πάρα πολύ, έτσι. Οπότε, το γυρνάω λοιπόν πάλι στο θέμα που είπες τώρα για τα skills. Εγώ, αν έπρεπε να μιλήσω για μένα, θα έλεγα ότι το σημαντικότερο skill που έχω είναι ότι είμαι doer. Και όταν λέω ότι είμαι doer, είμαι ποτέ δεν σκέφτηκα δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ορμάω. Ό,τι γίνει έγινε. Οπότε το κάνω. Το κάνω λίγο half-assed, το κάνω λίγο ορμάω όμως και το κάνω. Αν έπρεπε Σταύρο να διαλέξει ένα δικό στοιχείο της προσωπικότητας, το οποίο πιστεύεις ότι σε έχει κάνει, όχι κάρι, αλλά ρε παιδί μου, θα το βάζεις μπροστά και θα πεις αυτό μέτρησε σε μένα για να πετύχω. Τι θα έλεγες για σένα σαν χαρακτήρα? Ωραία ερώτηση. Θα έλεγα το curiosity. Δηλαδή πιστεύω ότι αν κάτι με έχει βοηθήσει να εξελιχθώ και επαγγελματικά αλλά και σαν άνθρωπος, είναι ότι ήμουν πάρα πολύ περίεργος για τα πάντα. Μπορεί να άκουγα 10, θα ψάχνα για 15. Μπορεί να φεύγα από μία, συνάντηση και να είχα 5 άγνωστες λέξεις, θα καθόμουν να τις ψάξω, ακόμα και αν δεν τις χρησιμοποιούσα. Άρα αυτό είναι κάτι που το κάνω ακόμα. Δηλαδή έχω μόνιμα ανοιχτό Gemini, ChatGPT. Μπορεί να είμαι σε μια πλατφόρμα π.χ. της Google, να βλέπω κάποιο νούμερο το οποίο δεν μου πατάει ή δεν ξέρω πώς προκύπτει. Θα ψάξω να δω πώς αυτό το νούμερο προκύπτει ή ποια είναι η λογική της Google με την οποία το υπολογίζει. Αντίστοιχα, το curiosity με έκανε να θέλω να μάθω από άλλους ανθρώπους. Έτσι γνώρισα το Mike. Θα το πω αυτό, ξέρεις, μουσική, φύλλα να πέφτουν, αέρας να φυσάει και τέτοια. Εγώ πώς γνώρισα το Mike, κάποια στιγμή ήθελα να δω πώς στείνεται μια ομάδα BI, ποιες είναι οι δομές σε ένα πολύ μεγάλο οργανισμό και έψαξα να βρω ποιοι είναι οι top στην Ελλάδα που μπορούν να βοηθήσουν. Και έστειλα του Mike ένα μήνυμα στο LinkedIn, βγήκαμε για μια μπύρα και έχουμε φτάσει να κάνουμε podcast μαζί, να τρώμε μπιφτέκο μπρίζολα και τέτοια. Αντίστοιχα, έχω έτσι γνωρίσει άλλους ανθρώπους και συναδέλφους του Mike από το eFood, το Κωνσταντίνο του Γιαμαλή κτλ. Άρα, βλέπω ότι αυτό με πάει μπροστά και όχι απαραίτητα να κερδίσω θέσεις ή τίτλους, έτσι, αλλά μου δίνει γνώσεις τις οποίες ένας άλλος Σταύρος που θεωρητικά ανταγωνιζόμαστε στην αγορά εργασίας για τις ίδιες θέσεις, αν δεν έχει αυτό το curiosity, όσο εγωιστικό και αν ακούγεται ή δεν ξέρω, δεν θα μπορεί να με φτάσει σε αυτό το κομμάτι γνώσεων. Γιατί δεν θα έχει αυτή την περιέργεια να μάθει. Άρα το curiosity είναι το νούμερο 1. Πολύ καλό. Το σκέφτεσαι τόση ώρα, έτσι? Το σκέφτομαι γιατί η αλήθεια είναι ότι μου είχε κάνει φοβερά θετική εντύπωση όταν μου είχε στείλει ένα μήνυμα ότι ξέρω, λέω εντάξει, ο τύπος ξέρει πάρα πολλά πράγματα, οπότε και το BI που αν δεις το βιογραφικό του δεν είναι καθαρός BI, είναι digital marketing, digital acquisition και όλο αυτό το μακρινάρι που έχουμε πει. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση και οι ερωτήσεις που μου έκανε δεν ήταν ερωτήσεις, και δεν το λέω επειδή είναι μπροστά, δεν ήταν ερωτήσεις τυπικού marketeer ή digital expert ή οτιδήποτε. Είχε διαβάσει, είχε έρθει προετοιμασμένος και λύναμε πράγματα, όχι την αλφαβήτα, λύναμε πράγματα ενός σύγχρονου BI σε ένα μεγάλο οργανισμό. Οπότε και νομίζω έτσι συνεχίσαμε να δένουμε. Τώρα, την ίδια ερώτηση θα σου κάνω και εγώ να ξέρεις, αλλά το δικό μου έτσι skill, τώρα θα το δουν αυτό κάποιοι και θα κουνάνε συγκαταβατικά το κεφάλι, αλλά τι λέει? Είναι, για να το πω έτσι, πρώτα θα το πω λινκτικά και μετά θα το πω απλά ελληνικά. Βάλει και πυραυλάκι. Ναι, μπράβο. Αυτό ακριβώς. Είναι το Strong Opinion Weekly Held. Σε απλά ελληνικά είναι η μεγάλη ξεροκεφαλιά, αλλά θέλω να πιστεύω με την καλή έννοια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν είσαι a strong opinion για κάτι, σημαίνει ότι την κάνεις defense σε ένα meeting. Άρα, αν εγώ πρέπει να γίνει το Α και κάποιος μου πει πρέπει να γίνει το Β και πω ναι, έχεις δίκιο, σημαίνει ότι δεν έκανα καθόλου research στη θέση μου. Ότι είχα μία γνώμη όπου φυσάει ο άνεμος. Άρα, κάνεις πολύ μεγάλο defend την ομάδα σου, τη θέση σου, την ανάλυση σου, τα δεδομένα σου κτλ.
ακόμα και αν διαφωνείς με όλο το meeting room, έτσι. Αν κάποιος έρθει με οποιοδήποτε στοιχείο που σου καταρρίπτει το πιστεύω σου ή τη θέση σου, αυτομάτως αλλάζεις. Οπότε δεν είναι στο όπου φυσάει ο άνεμος ότι αν έχεις δίκιο, επειδή ο Σταύρος έχει μεγαλύτερη εμπειρία από μένα, μάλλον έχει δίκιο, άρα πάω μαζί του. Αλλά ούτε και το άλλο άκρο ότι παιδιά, εγώ αυτά τα έχω ψάξει, είναι τα δεδομένα μου, τα ξέρω καλύτερα από όλους. Bad luck. Άρα ξέρω κεφαλιά με πολύ, πολύ συνοπτικά, συν όλα τα υπόλοιπα, αλλά αν το είχα πολύ ψηλά. Για παράδειγμα, για να δώσω ένα πολύ ρεαλιστικό παράδειγμα, όταν σου λένε ότι αυτή η ανάλυση πρέπει να βγει end of day, αντικειμενικά η μέρα έχει 24 ώρες. Μπορεί να μην βγαίνει end of day. Ή μπορεί να πεις ότι δεν βγαίνει, τα flag, ή μπορεί να πεις ωραία, θα κόψω scope, θα φωνάξω βοήθεια, θα πάω το deadline end of day, όχι 5 η ώρα, θα το πάω 8. Υπάρχουν τρόποι να κάνεις κάτι να βγει. Ας πούμε το doer mentality που είπες εσύ πριν. Αν ήμασταν ακόμα, βασιζόμασταν σε μένα και το Σταύρο για να τα λέμε και αυτά, θα τα κάναμε λίγο πιο αραιά τα podcast. Είναι ένας άνθρωπος εκεί ο οποίος έχει οργανώσει, έχει βάλει κάτω πλάνο, έχει βγάλει σκαλέτα, έχει πει. Αυτό είναι επίσης ένα καλό σημείο του χαρακτήρα, αλλά πες τα εσύ για να μην τα λέω εγώ. Ωραίο παράδειγμα. Έφερες ένα σαν παράδειγμα. Νομίζω, γιατί εγώ τώρα αυτό θα έλεγα. Η τριγωνική μας σχέση είναι αυτά που είπατε. Έτσι, γιατί εγώ και εσύ είδαμε στο Σταύρο του Curiosity το γεγονός ότι σου στείλε ένα μήνυμα και σε ρωτούσε. Το γεγονός ότι όταν γνωριστήκαμε άρχισε να μου λέει: ωραία, θα κάνουμε ένα meetup που θέλω να βάλουμε 4 ερωτήσεις και θα έρθεις και εσύ και θα απαντήσεις και ο άλλος και θα βάλουμε και τον τρίτο που ξέρει. Οπότε ξαφνικά είχα μείνει έτσι και τον άκουγα να μιλάει για θέματα τα οποία ήταν τόσο μπρόντα σου γύρω από τη γνώση. Και όλο αυτό ο που τα ξέρει. Το σκεφτοκοιτούσα εκείνη τη φορά που συναντηθήκαμε με το meetup και τον κοιτούσα και λέω: ένα τον άτιμο που ξέρει τόσα πράγματα. Εγώ και εσύ εντυπωσιαστήκαμε τον Μάικ με τα post του και το ρε παιδί μου είχε φανεί ο Μάικ όταν δεν τον ήξερα ένα τέρας γνώσης. Έλεγα αυτός ο τύπος γράφει τώρα τα κυριακάτικα post, τα διάβαζα όλα. Διάβαζα και το τέλος too long, didn't read, για να είμαι σίγουρος ότι ήμουν βλάκας, ότι το κατάλαβα. Και αυτός ο τύπος λέω: πρέπει να είναι, τι να σου πω, ρε παιδί μου. Και είχα ρωτήσει κανένα δύο και μου λένε: ο Μάικ είναι authority σε αυτό το κομμάτι. Και αντίστοιχα είναι αυτό που λέμε, ότι εγώ του στείλα μήνυμα να βγούμε για καφέ. Σας πρίζω εσάς ότι όχι, θα έρθουμε, θα το κλείσουμε, θα το κάνουμε. Θέλω μήνυμα να φέρουμε, να ετοιμαστούμε, είναι στις 4. Οπότε ο καθένας στα δυνατά του στοιχεία. Και ρε παιδιά, τώρα εγώ το ξαναπάω πάλι στο κομμάτι των juniors, γιατί νομίζω ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ, όχι αναγκαστικά juniors, αλλά το μπαίνω πρώτη φορά στα analytics, έτσι. Σταύρο, είμαστε κλειστό επάγγελμα. Νιώθεις, ρε παιδί μου, ότι είμαστε φάση, αν δεν έχεις σπουδάσει δικηγορία δεν μπαίνεις, ή είμαστε δημοσιογραφία που εντάξει, sorry φίλοι δημοσιογράφοι, αλλά πραγματικά μπαίνει οποιοδήποτε. Κοίτα, ετοιμάζα αυτή την απάντηση χρόνια τώρα. Τέλεια. Κοίτα, θα σου πω. Έχουμε πει και πολλές φορές και μεταξύ μας ότι το marketing είναι ένα lifestyle επάγγελμα. Ιβεντάκια, παρτάκια, που είσαι, πιαριλίκια, seminars, conference κτλ. Το κομμάτι του data δεν ήταν έτσι, προφανώς, αλλά έχω την αίσθηση ότι σιγά σιγά, δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό, πάει να γίνει lifestyle. Δηλαδή, βλέπω φοβερούς ντατάδες στο YouTube που κάνουν spend a day with me. Πρωινό τρεξιματάκι, γυμναστικούλα, ο ήλιος στη θάλασσα, data, διαλυματάκι για γυμναστική, γιόγκα. Πάει να γίνει ένα lifestyle επάγγελμα. Δεν ξέρω, δεν λέω αν είναι καλό ή κακό, έτσι. Άρα αρχίζει και αποκτά μια extrovert έτσι, υπόσταση, το οποίο εμένα μου αρέσει. Okay. Θεωρώ ότι δεν είναι πια κλειστό, δεν είναι τόσο κλειστό επάγγελμα όσο ήταν. Σιγά σιγά, ξέρεις, όταν κάτι φαίνεται ωραίο, το κάνεις και remote, ακόμα δεν υπάρχουν πάρα πολύ καλοί που το κάνουν, σου επιτρέπει ένα πολύ ωραίο lifestyle, δεν είσαι στην οικοδομή 15 ώρες έξω και σκάβεις, αρχίζει και ανοίγει σαν επάγγελμα. Τώρα το θέμα είναι ότι μην γίνει σαν το marketing, που ξέρεις, η παπάντζα πάει τέτοιο. Ακόμα δεν έχω δει παπάντζα, δεν έχω βιώσει σαν Σταύρος παπάντζα στο κομμάτι του. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι σοβαροί άνθρωποι που κάνουν σοβαρή δουλειά, μιλάνε σοβαρά, ξέρεις, δεν έχουν μπει τόσοι πολλοί μέσα που πήραν ένα course της Google και γίνανε marketers, αντίστοιχα BI experts. Οπότε θεωρώ το επάγγελμα ανοίγει σιγά σιγά. Δεν ξέρω, ο Μάικ είναι πιο κατάλληλος να απαντήσει. Συμφωνώ με το Σταύρο. Μην τους λυπηθείς. Όχι. Αυτός έδωσε απευθείας το που είπα strong opinion. Η αλήθεια είναι ότι
με αυτό το άνοιξαν πολύ τα δεδομένα, έγιναν πολύ δημοφιλή. Αυτά που λέει ο Σταύρος, YouTubers, Instagrammers, TikTokers, δεν ξέρω εγώ τι. Ήρθαν και τα τεχνικά skills που αντικαθίστανται σιγά σιγά με το AI. Ήρθαν και τα άπειρα Coursera. Αν γράψεις αυτή τη στιγμή Data Analytics Course, ελληνικά είτε αγγλικά, θα βγάλει άπειρο υλικό. Πλέον Datas μπορεί να θεωρηθεί κάποιος που ξέρει από πού ανοίγει το Excel και ξέρει 2-3 φόρμουλες. Datas μπορεί να θεωρηθεί κάποιος που γράφει βαρύ κώδικα. Datas μπορεί να θεωρηθεί κάποιος που έχει διδακτορικό στα μαθηματικά. Datas μπορεί να θεωρηθεί και κάποιος που από ένα άσχετο επάγγελμα, γιατί κάποιος μου το έλεγε αυτό προχθές, άσχετο επάγγελμα, ξαφνικά άρχισαν να του δίνουν ένα report στο Excel, συντήρησέ το, μετά του είπαν ότι πάρε κι άλλο ένα Excel και ούτω καθεξής. Οπότε κλειστό δεν είναι σε καμία περίπτωση. Απλά πλέον ευτυχώς για μένα, για να εξελιχθείς από ένα σημείο και μετά, χρειάζονται και τεχνικές γνώσεις και όλα αυτά που είπαμε τα skills μέχρι τώρα. Δηλαδή, απλά αν ξέρεις από πού ανοίγει το Google Analytics και να γράφεις λίγο Python, δεν θα σε βοηθήσει πολύ. Θέλει και όλα τα υπόλοιπα. Και επειδή λοιπόν βαριέμαι την κουβέντα για τα soft skills, όχι τι βαριέμαι, αλλά λίγο αυτό το hard skills, soft skills, δεν έχω βαρεθεί λίγο αυτό το debate. Mike, υπάρχει μόνο ένα skill technical το οποίο πρέπει να ξέρεις για να γίνεις datas. Ένα. Ποιο skill είναι αυτό? Ξέρουμε όλη την απάντηση. Οπότε θα πω με τη μία αυτό που σκέφτονται όλοι, το Excel, το οποίο πάνω του έχουν βασιστεί, τώρα ξέρεις, μηχανικοί από κάτω, PhDάδες και τα λοιπά, θα βγάζουν καπνούς από τα αυτιά. Αλλά εγώ θα πω το εξής challenge. Αν εξαφανίσουμε οποιοδήποτε εργαλείο από τον πλανήτη Γη, έχω στο μυαλό μου τουλάχιστον 15 βασικά εργαλεία που αν εξαφανιστούν θα ζούσουμε την επόμενη μέρα. Το Excel, σκέψου ότι όλο το χρηματοπιστωτικό σύστημα, consultants, μικρές εταιρείες, πολύ μικρές εταιρείες, μονοπρόσωποι κτλ. Θα εξαφανιστούν. Οπότε θα πω το Excel και γελάσουν όλοι. Σαν hardcore τεχνικό skill, θα έλεγα λίγο Python ή κάποιο εργαλείο προγραμματισμού. Αν με ρωτάς ένα χρόνο, θα έλεγα το AI engineering, όχι το prompt engineering, το AI engineering, που σημαίνει πώς μπορείς να αλληλεπιδράς με όλα αυτά τα LLMs που ανοίγουν εκεί έξω. Γιατί το έχω ξαναπεί ότι ένας τύπος 20 χρονών ή ακόμα και νεότερος που ξέρει να αλληλεπιδρά με αυτά τα LLM μπορεί να πατήσει εντός ή εκτός εισαγωγικών 15 αναλυτές με 20 χρόνια εμπειρία που μέχρι να ξεκινά να γράφουν μία γραμμή κώδικα, ο άλλος θα έχει έτοιμο ήδη το report, το design, την παρουσίαση και όλα τα υπόλοιπα. Γέλασες πριν καν πει ο Μάικλ. Καλά, γελάσαμε και γιατί ξέρουμε θα πει το Excel, οπότε δεν σε ρωτάω ποιο είναι. Απλά θέλω να το δικαιολογήσει γιατί ο Μάικ το είπε φάση, ξέρεις, Armageddon. Πάει το Excel και είμαστε έξω και κυνηγάμε, ξέρω εγώ, λύκους. Δεν ξέρω. Δεν είχε άδικο. Εγώ θα βάζα το Excel και θα βάζα και την SQL. Θα σου πω γιατί. Έχει τύχει και έχω γνωρίσει άνθρωπο, δεν ξέρω και αν βλέπει και το podcast, ο οποίος όντας εξαιρετικός database engineer, μόνο με SQL, συντηρούσε μια εταιρεία 100 εκατομμυρίων με 60 μαγαζιά. Μόνο με SQL, μόνος του. Όλο το κομμάτι δηλαδή του data infrastructure το έχει φτιάξει αυτός και το συντηρούσε κτλ. Δηλαδή, δεν το πίστευα, οπότε θα βάζα και την SQL, αλλά σίγουρα το Excel συμφωνώ με τον Mike απόλυτα. Και μην ξεχνάμε ότι η SQL υποτίθεται πεθαίνει 50 χρόνια τώρα. Έτσι. Μαζί με όλα τα υπόλοιπα. Έτσι. Ναι, κάθε μήνα την κυδεύουν. Αυτό στο LinkedIn, όταν διαβάζω αυτό είναι dead, αυτό είναι dead. Πραγματικά, μόνο να σχολιάσεις αυτά πρέπει να θες 1-2 ώρες τη μέρα. Ναι, εύκολα. Λοιπόν, οπότε, τελευταία ερώτηση για να κλείνουμε. Σταύρο, γυρνάμε μαγικά, είμαστε στο Back to the Future, έχουμε μπει μέσα στο DeLorean, το οποίο είναι το αγαπημένο μου αυτοκίνητο. Έχουμε πάει Back to the Future και βρεις τον εαυτό σου ξεκινώντας την καριέρα σου. Μπορείς να μιλήσεις με τον εαυτό σου 1 λεπτό, να του πεις μια συμβουλή και μην του πεις να σχηματίσει τη Leicester το 2016 το πρωτάθλημα. Την Νάπολη. Αλλά του λες μια συμβουλή η οποία, ρε παιδί μου, για την καριέρα του. Τι λες στον εαυτό σου πριν από 10-15 χρόνια? Θα σου πω 2. Θα κάνω hijack. Εντάξει, δυτικό μας είναι, ό,τι θέλουμε να το κάνουμε μαζί. Θα έλεγα accelerate, δηλαδή αν έδειχνα λίγο έτσι μια ταινία, θα έλεγα μπορείς να το κάνεις πιο γρήγορα και θα έδινα κάποια tips που να μην φας χρόνο, γιατί έχω φάει χρόνο σε πράγματα που δεν με βοήθησαν, απλά ήταν ένα trend της εποχής κτλ. Και το δεύτερο θα ήταν μην τρελαίνεσαι τόσο, δηλαδή θα περνάνε από τα μάτια μας trends, metaverse,
Τότε στον COVID, Meta, όλοι οι Meta κτλ. Έρχονται trends, έρχονται futurists και λένε αυτό είναι το μέλλον κτλ. Προσπαθούν να κατευθύνουν διάφορα εργασιακά domains από εδώ και από εκεί. Όμως βλέπουμε ότι σαν την SQL κάποια πράγματα είναι σταθερή αξία ή σαν το Excel. Οπότε θα έλεγα accelerate, αλλά focus σε πράγματα τα οποία ξέρεις πάνε στην αγορά, είναι σταθερές αξίες. Πώς το έλεγαν εκείνη την πλατφόρμα που είχε γίνει πανικό στον COVID και να μιλήσουμε όλοι σε εκείνο και να. Το διαδικτυακό. Το έχω ξεχάσει. Clubhouse. Clubhouse. Πω Παναγία μου. Είσαι στο Clubhouse, θα σε καλέσω. Πλάκα κάνεις. Δεν θυμάμαι καν τι είναι. Φαντάσου. Ωραία. Για τους Gen Z να πούμε ένα αστερίσκο ότι DeLorean είναι ένα Max που μπορούσε να σε πάει πίσω στο παρελθόν για να μπορείτε να παρακολουθήσετε τη συζήτηση. Και εγώ σκεφτόμουν, η αλήθεια είναι, εργαλεία, συμβουλές κτλ. Αν είχα μόνο μία πρόταση θα ήταν το δίκτυό σου, αν είχα μόνο μία λέξη. Και αν μπορούσα να το κάνω expand, θα έβλεπα αυτό που λέγαμε πριν, ότι βρες καλούς mentor να σε κατευθύνουν. Δηλαδή όλα αυτά που είπαμε, εργαλείες, soft skills,